Γεια σας παιδιά, ελπίζω όλοι να είστε καλά, εγώ είμαι τέλεια. Και τώρα σας είπα ότι θα κάνω και ένα βιντεάκι πάλι με αυτό. Και όντως κάνω. Να, είναι κάτι με καρέκλες, μουσικές καρέκλες δηλαδή. Θα ξανακάνω αν δεν προλάβω να το κάνω όλο, καταλάβατε. Δηλαδή δεν προλάβω, θα ξανακάνω, μην ανησυχείτε. Όλα καλά θα πάνε. Ρονκο. Νίκησε, εντάξει, δεν πρόλαβε άλλος. Γεια σας, κλείνω το βίντεο. Θα σας δείξω όταν νικήσω και παιδιά. Αν νικήσω.